Ασπρουλιάρα, ασπρουλιάρα. Πάμε. Τι θέλει να κάνει. Πόσο ευλογισμένο. Αλλά η χαρά είναι απερίγραπτη όταν παίρνεις το μελισσάκι και είναι καλό και έχει δουλέψει. Όλα τα άλλα θα είχαμε να λέγαμε. Πάμε! Πάμε! Οσολάνες. Καλό το μέλισσι. Του πάνω. Πάμε! Πάμε. Δεν έχει αφήσει τίποτα. Πάμε το θυμάρι. Δύο. Οπα. Κάτι έκανα αυτό. Πάμε καλό μου. Καλό μου μελισσάκι. Πάμε στο 2. Γι' αυτό τριγυμένο στα θυμάρια. Αυτά έχουν φάει ένα τρίβο, να τα δω. Το ξεκεριά εδώ μέσα. Έτσι θα το φέρω την Παναγία. Η κόπη. Αυτή είναι η κόπη μας στο βουνό. Έχει μέσα όλη την έχει κάνει τετράκι. Άμα δεν βάλεις κεριά, αυτά γίνονται. Τα τέρια τους. Καλά μέλια σε όλους. Καλό καλοκαίρι. Η βοήθεια της Παναγίας 23 Κυριακή. Τούμπανα τα μελισσάκια. Θυμαράκι. Βέβαια. Για πάμε.